Πάρα πολύ συχνά ακούω κοπέλες στο γραφείο να μου λένε «Ευαγγελία μου, αφού δεν μπορώ να κάνω παιδί, ας τον χωρίσω να βρει μια άλλη κοπέλα, να φτιάξει τη ζωή του να είναι χαρούμενος». Θέλω να πω σε όλες τις κοπέλες που το έχουν πει αυτό στον εαυτό τους ή συνεχίζουν να το λένε στον εαυτό τους, να θυμάστε ότι η αξία μας δεν καθορίζεται μόνο μέσα από το αν μπορούμε να κάνουμε παιδιά ή όχι. Δεν είμαστε μόνο η δυσκολία μας να κάνουμε ένα παιδί, δεν είμαστε μόνο η υπογονιμότητά μας. Είμαστε χίλια άλλα διόμορφα πράγματα. Για κάποιους είμαστε μια υπέροχη κόρη. Παραμένουμε μια πολύ καλή σύντροφος, ακόμη και αν δεν μπορούμε να κάνουμε παιδί. Μπορούμε να είμαστε μια σπουδαία επαγγελματίας, ένας πολύ όμορφος άνθρωπος, μια καλή φίλη, μια καλή γειτόνισσα. Και όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Επομένως, ένας σύντροφος μπορεί να μας επιλέξει ακόμη και αν δυσκολευτούμε να κάνουμε παιδί, γιατί δεν είμαστε μόνο αυτό. Μπορούμε να είμαστε υπέροχες και να κάνουμε ανθρώπους ευτυχισμένους, ακόμη και αν δεν μπορούμε να κάνουμε έναν παιδάκι.